Μάνος. Σασί. Ζάντερ και πάλι. Φορά. Ας ακούσουμε, Αντρέα. Τελευταία αλλαγή και αυτή αφορά στην επίθεση. Στο παιχνίδι δευτερώθηκε για τον Ζελάγια. Από μάκρυνο φιντή. Εκτέλεση του κόρνερ. Ο Σασί ανεβαίνει μόνος του. Πιατσάτο. Η φύσκα μπιτράρι. Μπαγκέ. Παλούνι τίτσο. Verso la porta. Φάξε la presa del portiere di Clote. Così ci saranno da recuperare perché ci sono state un paio di interruzioni per cercare di andare da Sadio Mané. Vantaggio Almeida che protegge l'uscita di Cosigna. Cosigna che fa muovere il Senegal. Balde Keita caccia con il mancino, la parata a terra. Vediamo lì a sinistra piuttosto debole, forse anche deviato dell'attaccante del Monaco. Senegal, Balde Keita, area di rigore, conclusione con il destro da parte di Fabbaglia. Intervento un paio di contatti in mezzo, poi il laziale che punta Thiago Almeida in area di rigore. Keita! Arrivati al momento del cambio, fai il mango, picchia e la strappa ancora per la cross di Mbembe. Senegal va la crossata in mezzo, perché è così, questa volta sicuro con... Θέλει ο Πορτογάλος πάντως να δώσει το φάουλο μέσα, έτσι. Ναι, αυτό είμαι σίγουρο. Να δούμε τον Μεγκάρα. Πρόλαβε ο Μητρέα και ο Βοζίνια. Αμέσως θα ψάξει τον Λεάντρο με μια παλιά την οποία διεκδικεί και κέρδη. Τελεσέο Τσίνα ψάχνοντας τον Μεγκάρα. Το βολέ αμέσως από τον Βοζίνια ψάχνοντας τον Αβραάμ και τον Λεόντσο. Μένει ο Τσίνα, παίρνει μπάλα ο Τσίνα, περνάει και στην περιοχή, επιχειρεί το σούτ ο Βοζίνια, σε καλή θέση μπλοκάρει μπάλα. Και αμέσως ο Βοζίνια ψάχνει τον Αβραάμ. Ah, ist nicht ungefährlich. Seit Ende April ist man ungeschlagen. Und das ist der routinierte Spanier ist runtergegangen. Und für ihn ist eben Kyriakou, der neue Rechtsverteidiger, gekommen. Das heißt, Limassol in 4-4. Grünwald. Der Konsequenzen bleibt. Ohne drüber. Montein kann dafür sorgen. Der ist gut. Grünwald kann es machen. Da ist alles sauber. Also der passt und Montein ist dann tatsächlich im Abseits. Sud, penso Bosinia, Café Crucé. Ripetono che le prepotenze al figoso Don Filippo. O Bosinia, eccola. Carico su testi o Bosinia, Stigonia. Dito Paul. Αγωνία ενός κρασάκι, ο Μποζίνια είναι εκτός αστείας για να αποκρούσει την μπάλα σταθερά. Χρυσός, πιέζουνε ψηλά. Μποζίνια απομακρύνει. Ο Φάνος με άδρο. Ήταν η απόφαση του διαιτητή της αναμέτρησης. Η μπάλα θα περάσει για τον Αλταΐρ, τον Φραγκέσκου. Σέντρα ψάχνοντας τον Φαμπρίτσιο. Εύκολα θα μπλοκάρει την μπάλα. Αυτό στη σέντρα στην περιοχή. Φαμπρίτσιο την κεφαλιά. Βγαίνει και μπλοκάρει την μπάλα ο Βοζίνια. Κεφαλιά πάσα για τον Θεοφάνη. Φάουλ. Στο δεύτερο δοκάρι βγήκε όμως ο Βοζίνια. Μπλοκάρει την μπάλα ψάχνοντας και τον Τριμπό. Καλή μπαλιά ο Βοζίνια. 10 λεπτό του αγώνα. Ο Μουίλε γυρίζει στο Μοζίνια. Τελεί. Η σέντρα του Κουταπαντή ήταν και πάλι σουμάκι από το δεύτερο βοηθό. Γρήγορα η μπάλα. Σέντρα του βγήκε ο Μοζίνια. Πάμε στον Χάραν Ποτσαλού που κάπως ετοιμάζει πίσω στον Μοζίνια. Η αρχή το παιχνίδι είναι πολύ καλά πλευρά ρυθμού, το σου του Πράνιτς αποκρούει σε κόρνερ. Το πρώτο στη βραδιά για την ανόρθωση από τον Βοζίνια. Πράνιτς
απόκρουση από τον Βοζίνια σε κόρνερ. ΑΕΛ έκλεψε ο Πράνιτς. Ωραίο το άνοιγμα του Αμπουλάγεφου Βοζίνια. Και πάλι Πράνιτς στο γύρισμα στην αγκαλιά του Βοζίνια. Άρα δίνει συνέχεια στη φάση. Πολύ ωραία βρήκε τον Ράγιος. Η μπάλα στο αριστερό, το στριβαλιστό. Ο Βοζίνια σε κόρνερ. Άρα το φαλτσαριστό του Ράγιος στο εξωτερό. Λέγα τον Καμαρά και τον Καλό, πέρασε και από τους δύο και έπεσε στην αγκαλιά, άρπεσε σε τράλι. Κεφαλιά του Καμαρά, παρακτάκα και τον Ροζίνια. 10 λεπτά αργότερα, σημείωσε και το δεύτερο. Έφερε ο Ράμπλου, βρήκε τον Αλέξε, πάσα για τον Μαρακουδάκη, είναι πολύ καλή ευκαιρία για τον Άρη. Πέρασε ο Ραδίκης ο Βοζίνια με τα κροδάκια. Τέλεσε ο Φράγκος, βγήκε από την αιστεία του τερματοφύλακα της ΑΕΛ με δεύτερη προσπάθεια γίνει κάτω από τη μπάλα. Και αμέσως ο Ράγκου έχει ευκαιρία, έκανε το σούτ απ' έξω στο Βοζίνια. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Άρη. Με τον Ράγκου δείτε είναι εντελώς μόνος μέσα στην περιοχή. Κίνηση από τον Μαρακουδάκη. Ευκαιρία ο Φράγκος, κανένα πρόβλημα για τον Βοζίνια. Ο Ράγκου. Τώρα έχουμε offside, τον τρομάρο που ήταν σε αντικατοχή δεν σε απέναντι. Βοζίνια πέφτει μπροστά από τον Σαντίκ. Ο Παφώτης θέλει στο δεύτερο δοκάρι. Βοζίνια βγαίνει και με σταθερότητα γίνεται κάτοχος της μπάλας. Δεν μπορεί ο Ασαμόα, βγάζει στην αντεπίθεση την δόξα. Η παλιά του ήταν δυνατή, ο Βοζίνια δεν έχει κανένα πρόβλημα παίζοντας γρήγορα με τον Βίλερ. Την πίεση του Βίλερ θα βρει τον Ασαμόα. Παλιά προς το μέρος του Σαντίκ. Ο Τεσέιρα αφήνει στον Βοζίνια. Πολύ μακριά από την αιστεία, την αντίδραση από τον Βοζίνια. Στον Βοζίνια. Πάει να πιέσει τώρα ο Κανό, η μπάλα γυρίζει πίσω. Πίεση του Ντάρτη Ζάια. Ψύχρεμα προς πίσω και ελευθερώθηκε ο Βοζίνια. Για να είναι κοντά οι γραμμές, για να μην βρεθεί και πάλι. Ο Βοζίνια αποτρέπεται, αλλά δεν ζητάει ο Κανό. Κάνε το σημειάκι, βγήκε όμως ο Κανού, φεύγει απέναντι από τον Βοζίνια, πλασάρι. Και ο Βοζίνια και μπλόκαρε την μπάλα και αμέσως τροφοδοτεί τον Μπενίτ που συνεχίζεται κάτω από νέα σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Βοζίνια με δεύτερη προσπάθεια μπλοκάρει. Πολύ φάλτσο, Βοζίνια απομακρύνει, πολύ επικίνδυνο. Μπλόκαρε μπάλα ο Βοζίνια αμέσως στο βολέ ψάχνοντας τον Μέσκα, ο Ντομίγκες απομακρύνει. GAP Βασιλόπουλος. Τελεσμένο το κόρνερ ο Βοζίνια, βγήκε και μπλόκαρε μπάλα με δική αυτός. Σέντρα στην περιοχή για τον Πόλιαρετς, ο Βοζίνια όμως μπλόκαρε την μπάλα. Πόλιαρετς μακρύ, επί ευκαιρία της Νέας Σαλαμίνας και μπλοκάρει. Φάση που συνεχίζεται, πλητζίτο το σουτάρι. Και στη συνέχεια ο μπάλα θα περάσει έξω, ξανά η μεγάλη ευκαιρία. Έχει παίκτες της ΑΕΛ, Μιλέγκο όμως, εδώ μπροστά από όλα ξεδιπλώνεται, ο Γιάκολης γυρίζει, θα μαζέψει τελικά ο Βοζίνια, ο Γιάκολης γύρισε, εκεί ο Κυλιάκου λίγο έλειξε να θα γυρίσει, θα πέσει στην περιοχή ο Ζελάγια, ο Λαφράτς, ο Μαρτίνες και προτιμένη παλιά τον Γιάκολη, άλλαξε με τον Ζελάγια, η Σύντρα και πάλι βαθιά στο κέντρο, μαζεύει ο Βοζίνια, πέρασε η μπάλα για τον Σακέτη. Ζητάει παλιά, θα βγει ο Βοζίνια και πάλι μπροστά από την φάση αυτό που ανέφερε και νωρίτερα που λέτε πόσο είναι στο κόρνερ. Το δεύτερο δοκάρι, ο Βοζίνια θα πάρει τον επιθετικό φάουλ. Η σέντρα του Ζάντερ βαθιά για τον Βοζίνια. Δίνει στον Ελέσκου, του επιστρέφει έτοιμος για το σούτ, θα το κάνει. Ο Βοζίνια θα αποκρούσει. Να λοιπόν η πρώτη ευκαιρία. Πάσα προς το μέρος του αρέσει, δίκαιο ποτέ.
παίκτες του εθνικού, ο Παπαγεωργίου, τελικός αποδέχτης της μπάλας, δεν μπορεί να νικήσει τον Κοζίνια. Και περνάει παρακομάβρου, φεύγει στην πλάτη της άμυνας και έχει ευκαιρία, θα κάνει το σούτ από Προύιτ και στη συνέχεια τον Μαύρου να φεύγει στην πλάτη των αμυντικών του εθνικού και πιεζόμενος θα κάνει το στις καθυστέρησης, τελευταία φάση στο παιχνίδι, η Μπία θα κάνει το πλασέ, τον σταματά ο Κοζίνια.